Ερχόμαστε εδώ στους καλεσμένους μας. Τον κύριο Θεόδωρο Τσάτσο, είναι υποψήφιος βουλευτής του ΔΣ στη Λευκοσία. Γεια σας. Καλώς μεσημέρι. Καλώς ορίσατε. Ζήτησε η πρόεδρος σας, η κυρία Ανίτα Δημητρίου, πριν από λίγο την παραίτηση της Υπουργού Γεωργίας, λέγοντας ότι είναι ένα μνημείο αποτυχίας και ανευθυνότητας. Ναι, όταν κάποιος αποτυχάνει πρέπει να παραιτείται. Και ο Δημοκρατικός Συναγερμός ήδη από το Δεκέμβρη έκρουε τον κόδωνα του κινδύνου στο κράτος. Αυτή τη στιγμή φανήκαν τα κρούσματα στα κατεχόμενα, έπρεπε να λάβουμε μέτρα. Κάπου τα μιλήσαμε, κάπου τα πήραμε από πάνω, ότι δεν θα έρθει. Μείναμε άνενιας. Σίγουρα πρέπει ο καθένα να λάβει τις ευθύνες του. Οι χειρισμοί που έγιναν από το κράτος, από τους λειτουργούς. Εγώ να πω το άλλο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει στις νομοθεσίες της, μολυσμένα ζώα θανατώνονται, τα άλλα εμβολιάζονται. Και να δω και ένα παράδειγμα. Ναι. Δηλαδή τον καιρό που πιάναμε κορονοϊό, μπαίναμε σε απομόνωση μια κάμαρα ή ένα μέλος της οικογένειας. Εννοείται ότι αυτό μπορεί να γίνει και στον αυτόδη πυρετό. Ναι, ρε, φέρνω ένα παράδειγμα. Ναι. Δηλαδή, μπορεί αύριο να βγει μια ασθένεια, μια ποτέ οικογένεια και πιάσει ένας διαπρέος θανατώνουμε όλου, να το παίρνουμε γι' αυτό. Όμως, ερχόμαι και λέω ότι εμείς ως Δημοκρατικός Συναγερμός, το λέμε και το ξαναλέμε, πρέπει να απομονώνονται τα μολυσμένα ζώα, να θανατώνονται και τα υπόλοιπα ζώα να εμβολιάζονται, για να μπορεί και ο κάθε κτηνοτρόφος στην πορεία να δει κατά πόσο ή θα είναι υγιής ή θα πάνε γι' αυτό για το θάνατο. Όμως, σκεφτήκαμε αυτούς τους ανθρώπους που έκαναν τόσα έξοδα να κάνουν αυτές τις εγκαταστάσεις και να έρχεσαι με μια μονοκοντιλιά γιατί είναι το πρωτόκολλο και λέει πρέπει να θανατωθούν όλα. Όχι. Αυτό που προανάφερα με την Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούσε να το τηρήσει και στην Κύπρο. Έρχεται, λέει και ο φίλος, η αποζημίωση. Ναι. Στο μισό κόστος. Σκεφτείτε ότι αυτοί οι άνθρωποι αύριο θα πιάσουν έναν ποσό για αποζημίωση που θα θανατωθούν τα ζώα τους. Έχει κτηνοτρόφους που μπορεί και το 1,50% να το έχουν χρέος. Αύριο αυτοί οι άνθρωποι για 5-6 μήνες, ένα χρόνο, 2 χρόνια, ώσπου να παναφέρουν, να αγοράσουν ζώα και η πλήση δεν θα μπορούσε. Γιατί θα έχουν χρέη, αυτά που θα πάρουν δεν θα φτάνουν στα χρέη και όλες αυτές οι εγκαταστάσεις θα πάνε στον αέρα. Και να πάμε και πιο κάτω, θανατώνοντας τόσα ζώα. Θα έχουμε επιπτώσεις. Στο γαλούμι. Το γαλούμι είναι, μιλούμε, το πρώτο προϊόν που είναι για εξαγωγή. Ναι. Ναι, θα μου πεις ότι την πατέντα του γαλουμιού την πήραμε και είμαστε εντάξει, δεν θα μας συμπάρει κανένα. Ναι, αύριο δεν είναι επαρκείς οι ποσότητες που θα στέλνουμε στο εξωτερικό, ναι, κάποιος άλλος θα τους προμηθεύει. Θα έχουμε και αυτά τα προβλήματα. Κύριε Τσάτσου. Κύριε Κυριάκου, το θέμα το καταφυγείο. Ήταν και ο φίλος μου ο Παπαδάκης. Ναι, αρχίσαμε. Έπρεπε να γίνουν κουμπαλιά. Δεν θα ρίξουμε τώρα ευθύνες στην κυβέρνηση. Είναι που εκάστοτε κυβερνήσεις που όφυλαν. Η προηγούμενη ήταν δική σας. Ναι, δεν πιάνει κανέναν έξω. Ναι. Είναι όλοι μέσα. Όμως, τι πρέπει να κάνουμε τώρα. Ψάχνουμε, τι κάνει εγώ να είμαι πρόεδρος συμπλέγματος κοινοτήτων και εδώ και μια εβδομάδα που βγήκε αυτό με τα καταφύγια, ψάχναμε χώρους υπόγεια. Σε ποια περιοχή? Εγώ είμαι ο πρόεδρος του συμπλέγματος Αρφάνωτη Λευκοσία, Μαγερά. Ναι. Τον κοινοτήτων Ματιάτη, Λιθροδόντα, Αγία Βαρβάρα. Τώρα εκείνες τις περιοχές, ναι. Βρήκατε τελικά ή δεν βρήκατε? Εγώ προσωπικά στο Ματιάτη βρήκα ένα κτίριο. Ολόκληρο χωριό με 1.000 κατοίκους. Και βρήκα το κτίριο της εκκλησίας του Σκόπτες, που είναι μέσα στο βουνό, ναι. Χριστιανοί Ορθόδοξοι. Είναι νέα εκκλησία, με έναν υπόγειο 500 τετραγωνικά. Αν δεν ήταν οι Κόπτες να κάνουν εκκλησία εκεί, δεν είχα. Τίποτα. Μόνο όροφα και διόροφα. Και λέει σου, τουλάχιστον υπόγειο που να έχει έναν όροφο κάτω, που πάνω, και τουλάχιστον να είναι από το 95
και πέρα. Η χρονολογία του. Υπάρχουν και αυτοί οι περιορισμοί. Ναι. Όταν θα πιάσει έναν υπόγειο που χτίστηκε το 70 ή το 80, δηλαδή η δομή του δεν θα είναι τόσο όσο πρέπει. Θέλω να σου πω, δυσκολευόμαστε να βρούμε καταφύγια. Αυτό που πρέπει να γίνει. Ο ΕΟΑ, ό,τι καταθέτονται για άδειες, πρέπει αν μπαίνει όρος τουλάχιστον σε έναν τετράγωνο σε οποιασδήποτε περιοχές να τους επιβάλλει. Έδωσε κίνητρο σήμερα ο Υπουργός Εσωτερικών. Ναι, το άκουσα και για επιπλέον συντελεστή και όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Να το τηρήσουν, να το προωθήσουν, να γίνει. Όταν γίνει αυτό, ναι, θα έχουμε φέτη, εντάξει, έχουμε την κρίση. Δεν έχουμε όμως καταφύγια. Αλλά πρέπει είναι μια ευκαιρία να τα βάλουμε μπροστά κάθε τετράγωνο. Ναι, αλλά μην τα ξεχάσουμε με το που θα τελειώσει ο πόλεμος. Γιατί έτσι γίνεται. Με αυτό λέω, κύριε Κυριάκου, για λόγω ότι ο παθόν μαθώ. Και αυτά που είναι ο φίλος ο Πολυκάρπου είναι αλυσίδα. Και της οικονομίας κιόλας. Της οικονομίας, τις αυξήσεις, των τουρισμών. Και εμείς πρέπει να σταθούμε εκεί όλοι μαζί, γιατί και αυτά που προωθεί το κράτος, αυτό που είναι λογικό να το στηρίζουμε. Αλλά αυτό που δεν είναι λογικό, ναι, θα κάνουμε την κριτική σας. Αυστηρή κριτική μας. Και ολοκληρώστε σας, και όσον παρακαλώ, αφορά ναι. με το θέμα της ασφάλειας και δυνάμια, ναι, να συγχαρούμε και τις χώρες που μας βοήθησαν και στείλαν πλοία, αεροπλάνα εδώ για να μας προστατεύσουν. Και εμείς ως συναγερμό λέμε ένα μεγάλο ευχαριστώ και στη Γαλλία και στην Ιταλία και στη Μεγάλη Βρετανία που να στείλει, Ισπανία, Γερμανία που αν τυχόν χρειαστούμε θα είναι εδώ. Και το ευχάριστο είναι ότι βλέπεις τους στην Ευρώπη να λέει ναι, απειλείται η Κύπρος, απειλείται η Ευρώπη. Άρα αυτό για μας είναι και ένα μάθημα προς τους Τούρκους. Ότι είναι εδώ η Ευρώπη. Ότι δεν είναι μόνη της η Κύπρος. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε.